ήρθες, καλώς ήρθες. Ναι. Λοιπόν, τι θες, τσάι ή κάτι άλλο? Έχω και κάτι πιο δυνατό, ένα παλιό μπουκάλι πόπολο από το 1996, όσο μεγάλος είμαι και εγώ στην ουσία. Ναι, το πήρε ο παπάς μου τότε, ναι. Ένα σου αδείξω ένα. Όχι, απλά τσάι είναι αυτό. Πολλά μέσα. Έτσι να πεις. Κεφάλι μου. Όχι, απλά τσάι ευχαριστώ. Εντάξει. Δεν είμαι σπίτι. Πρέπει να ξεφύγω από αυτούς τους ταλιάδες, πρέπει να παίξει πια. Δεν μπορώ να βρω μια ιδέα. Δεν αντέχω. Θέλω να πάω πίσω στα βουνάκια. Στα βουνάκια. Να βρω την ψυχική μου ηρεμία, ισορροπία και να τελειώσω επιτέλους την ιστορία μου. Το τσάι, το τσάι. Οπότε τα έχεις όλα σχεδιασμένα, Ναι, είναι όλα στο χιάκι μου. Όλα έχουν γίνει όπως πρέπει. Ευχαριστώ. Ο Φρόντο κάτι υποψιάζεται για εσένα. Φυσικά και υποψιάζει κάτι. Αφού είναι πάντας. Δεν είναι ένας φλάκας όπως όλους τους άλλους. Άντε. Θα το πεις, έτσι. Σωστά. Ναι. Γεια σας, έχει εσένα. Το ξέρω. Μάλλον θα έρθει μαζί μου εκεί που θα πάμε. Νομίζω ότι ο Φρόντο αγαπάει ακόμα το Σάιερ, τα ξύλα, τα δέντρα, τις γέφυρες, ποταμούς. Είμαι μεγάλος Γκάνταλφ. Το ξέρω πως δεν μου φαίνεται, αλλά ξεκινάει να το νιώθει η καρδιά μου. Νιώθω πολύ περίεργα, νιώθω μια πίεση στο κεφάλι μου. Σαν ένα βούτυρο να το βάζεις πάρα πολύ πάνω στο ψωμί. Χρειάζομαι μερικές διακοπές. Πολύ μεγάλες διακοπές.